Η ακροαματική διαδικασία στο Περιφερειακό Δικαστήριο της Βοστόνης πραγματοποιήθηκε σε μια αποπνικτική αίθουσα με ξεφλουδισμένους τοίχους και βαριά ατμόσφαιρα. Πρόεδρος ήταν ο δικαστής Mark Hale, καθυλωμένος σε αναπηρικό καροτσάκι από νεαρή ηλικία μετά από ένα μοιραίο ατύχημα. Στο εδόλιο καθόταν ο Liam Wade, κατηγορούμενος για ληστεία φαρμακείων. Όλα τα στοιχεία φαίνονταν εναντίον του, δεδομένα από το κινητό, ασαφή βίντεο ασφαλείας, ακόμη και κίνητρο. Κι όμως αυτό που ανησύχησε περισσότερο το δικαστή δεν ήταν η δύναμη των αποδείξεων, αλλά το βλέμμα του κατηγορουμένου. Δεν θύμιζε εγκληματία, θύμιζε άνθρωπο εξαντλημένο από τη ζωή. Στο χολ της αίθουσας καθόταν η 7χρονη κόρη του, η Emma, με ένα παλιό μπλε φόρεμα και μια σοβαρότητα που δεν τέριαζε στην ηλικία της. Λίγο πριν ανακοινωθεί η ετυμηγορία, σηκώθηκε και πλησίασε το δικαστή. Χωρίς δάκρυα, με σταθερή φωνή, ζήτησε να αφήσουν ελεύθερο τον πατέρα της, υποσχόμενη πως η ίδια θα τον κάνει να περπατήσει ξανά. Το ακροατήριο ξέσπασε σε γέλια. Ο δικαστής όμως ένιωσε για πρώτη φορά, ύστερα από 15 χρόνια, ένα μυρμήγκιασμα στα πόδια του. Παρά το αλόκοτο αυτό συναίσθημα, η ετυμηγορία εκδόθηκε. 10 χρόνια φυλάκισης υπό αυστηρό καθεστώς. Ο Χέιλ προσπάθησε να το αποδώσει σε σύμπτωση, αλλά ο ύπνος του δεν τον ξαναβρήκε. Κάτι είχε ξυπνήσει μέσα του. Λίγες μέρες αργότερα επισκέφθηκε το ίδρυμα όπου είχε σταλεί η μικρή Emma. Εκείνη του έδωσε ένα φλασάκι, βίντεο από κάμερα ασφαλείας, που αποδείκνυε πως ο πατέρας της βρισκόταν στο σπίτι μαζί της την ώρα του εγκλήματος. Η καταγραφή αυτή δεν είχε αξιολογηθεί. Είχε θαυτεί από τον ερευνητή της υπόθεσης, τον διαβόητο Edward Gordon. Ο δικαστής άρχισε να επανεξετάζει μυστικά τις υποθέσεις. Παρά τις απειλές, τα τηλεφωνήματα και την πίεση από ψηλά, εκείνος προχώρησε. Μέχρι που ένα βράδυ, ο Gordon εισέβαλε στο σπίτι του οπλισμένος. Τότε η μικρή Emma στάθηκε μπροστά στον κίνδυνο και με θάρρος άρπαξε το όπλο του. Η αστυνομία κατέφθασε εγκαίρος και αποκάλυψε στοιχεία παραποίησης. Το επόμενο πρωί, ο Mark Hale μίλησε δημόσια. Παραδέχτηκε το λάθος του και ζήτησε επανεξέταση. Στη νέα δίκη, ο Liam αθωώθηκε. Και αυτήν τη φορά ο δικαστής μπήκε στην αίθουσα όρθιος, με τα δικά του πόδια. Οι παρευρισκόμενοι τον καταχειροκρότησαν. Η Emma αγκάλιασε τον πατέρα της, με ένα ήσυχο, αληθινό χαμόγελο. Ο χρόνος πέρασε. Στην άκρη της πόλης, σε μια ήσυχη αυλή, ο Liam, η Emma και ο δικαστής Mark κάθονταν γύρω από ένα τραπέζι σαν οικογένεια. Η μικρή ζήτησε από τον δικαστή να χορέψει. Εκείνος σηκώθηκε αβέβαιος, μα ελεύθερος. Και για πρώτη φορά έπειτα από 15 χρόνια γέλασε με την ψυχή του. Αγαπητοί φίλοι, αν σας άγγιξε αυτή η ιστορία, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι. Τα καλύτερα έρχονται.